Ιταλικό κολπίδι μας έκανε. Λείπει ο οδηγός. Λείπει, έφυγε. Πτώματα λέει, ξέρεις. Και αυτά τα άτομα τώρα το βράδυ θα πάνε στο πανηγύρι. Μαλάκα πανηγύρι, ναι, ναι, ναι. Μεγάλο. Ναι, ρε πανηγύρι, ναι. Μαλάκα, Μαλάκες. Θα κοιμηθούμε όρθιοι, μαλάκα. Μαλάκα, ιταλικό κολπίδι σου κάνανε, δεν έχει, μαλάκα. Μαλάκα. Αντί γαμίσου ρε μαλάκα. Μαλάκα και στο πανηγύρι θέλει να πάει. Μαλάκα, μήπως έχει το άλλο το προηγούμενο. Θα πάμε εκεί πέρα να δούμε. Ναι, δεν έχει αυτό εδώ και θα είναι εκεί. Πάμε τώρα να δούμε. Γεια παιδιά, πάμε στο πανηγύρι. Μαλάκες. Ωραία. Ιταλικό κολπίδι θα κάνει τώρα, Νικόλα, θα φύγει μπροστά. Μαλάκα.